Ήταν εδώ και εξομολογούσε ο πατήρ Εφραίμ στην Αριζόνα, αυτός ο Άγιος Άρχος, ο οποίος εμένα προσωπικά και άλλους πατέρες με βοήθησε τα μέγιστα σε πολλά πράγματα. Πάω μια φορά και του λέω γέροντα Άγιε Πνευματικέ, έχω μια εμπάθεια, έχω ένα κακό που με δέρνει και δεν μπορώ να το αποβάλω από πάνω μου. Τι είναι, μου λέει αυτό. Αυτό μου λέει τι είναι. Λέω θα σου πω τι είναι. Θα σου πω λέω τι είναι. Όταν λέω με τους πατέρες πάω εκεί και συζητάμε πολλές φορές με διάφορους πατέρες. Πιάνουμε τη συζήτηση και ενώ είμαι ειρηνικός, έχω ειρήνη, αρχίζουμε και πέφτουμε στην κατάκριση. Και κρίνω και κατακρίνω. Δεν μπορώ να τα αποβάλω αυτό το πράγμα. Τι πειρασμός είναι. Και μου λέει με τη διάκρισή του, πώς το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα, μου λέει. Πώς το καταλαβαίνεις. Λέω το καταλαβαίνω γιατί ενώ είμαι ειρηνικός, δεν έχω τίποτα να κάνω, δεν μοιραστώ με κανένα τίποτα. Αρχίζει μέσα μου και αρχίζει και λερώνεται μέσα και με πιάνει μια, με σφίγγει, με ταράζει και στο τέλος βγαίνει με άχρηστο. Λέω τι έκανα, τι έπαθα, γιατί να πω αυτά τα πράγματα. Και μου λέει ακριβώς, μου λέει αυτό είναι η κρίση και η κατάκριση. Και τι θα κάνω για πνευματική που εγώ υποφέρω. Θα σου πω, μου λέει, τι θα κάνεις. Θα σου πω, μου λέει, τι θα κάνεις. Και μου λέει, όταν κρίνεις έναν αδερφό, έναν άνθρωπο, έναν πτένα και κρίνεις εκεί πέρα, μετά θα του κάνεις ένα κομποσίνακι. Και όταν θα σε κρίνει κάποιος και θα σε κατηγορήσει, και αυτήν θα του κάνεις ένα κομποσίνακι. Εγώ νόμιζα πως σε βρήκα την άνοιξη πόρτα του παραδείσου. Το δέχτηκα με πολύ χαρά. Λέω Άγιε Πνευματικέ, να είναι ευλογημένο. Γιατί τα πίστευα αυτά που έλεγα. Να είναι ευλογημένο, θα προσπαθήσω με τη βοήθεια του Θεού και με την ευχή σου να κάνω. Και άρχισα λοιπόν, έφυγε ο πνευματικός μετά, άρχισα να μου. Επειδή είχα μάθει και έκανα και κατάκρινα, μην μπορεί να τα κόψει εύκολα αυτά. Λέω τούτο και τ' άλλο και μετά έκανε κομποσίνακι. Μετά με έκρινε κάποιος άλλος και μετά του έκανε κομποσίνακι, μετά έκρινε. Έχασα τον μπούσουλα να μου. Εγώ δεν μπορούσα γιατί είχα πολλές δουλειές, γιατί ήμουνα και έτσι, στη δουλειά σου ήμουν άνθρωπος. Ότι ήμουνα ο κάποιος, έτσι ήμουνα, έτσι ήταν. Από το σπίτι μου να πούμε. Ήθελα να δουλεύω, να τρέχω, να τα ανάγκη του μονοτέλειου. Όχι για να πούνε μπράβο, έτσι ήταν μέσα στην ψυχή μου αυτό. Γιατί και τα αγαπούσα πολύ το μοναστήρι, βέβαια αυτό είναι, δεν μπορώ να το κρύψω. Και πελάγωσα. Ποιο να κάνω κουκοσύνη, αυτό που κρίνω, αυτό που με κρίνει, τα μανάκια μου, τη δουλειά να κάνω, πελάγωσα. Έρχεται την άλλη φορά ο πνευματικός, πάω εκεί πέρα και του λέω Πνευματικέ, την αλήθεια σου λέω πελάγωσα, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Σου είπα τι θα κάνω και δεν μπορώ να μου. Γιατί μου λέει δεν μπορείς. Γιατί δεν μπορώ, γιατί δεν μπορώ, να πει δεν μπορώ. Συνοχωρούμε. Εγώ είμαι κακομαθημένος, εγώ να κάνω κομποσύνη συνέχεια, δεν μπορώ να κάνω το κανένα μου. Και μου λέει με τη διάθεσή του, καλά μου λέει, άρα προσπάθησε μου λέει. Ξέρετε πατέρες μου πόσο καλό μου έκανε αυτό το πράγμα. Τα μέγιστα μου έκανε καλό. Γιατί σου έκανε καλό. Γιατί μου έκανε καλό διότι κομποσύνια δεν μπορούσα να κάνω. Έκανα κάπου αλλά μπορούσα. Και ούτε ήμουν και στα πνευματικά μου πολύ σωστός. Αλλά όμως σιγά σιγά πρόσεχα και μου έφυγε από πάνω μου αυτός ο δαίμονας της κρίσεως. Είναι φοβερό πράγμα αυτό. Όποιος κρίνει και κατακρίνει δεν μπορεί να βρει ειρήνη στην ψυχή του.